Κοντά μας ο Γιάννης ο Γλοπίτης, προπονητής του Αρίων σε άντρες και γυναίκες. Γιάννη, η ομάδα στις γυναίκες έχει 2 θετικά αποτελέσματα στο πρωτάθλημα. Πείτε μας. Ναι, φέτος είναι η πρώτη χρονιά που ξεκινήσαμε έχοντας σαν στόχο τον πρωταθλητισμό. Μετά από μια πορεία 7 χρόνων στο γυναικείο ποδόσφαιρο, ήρθε ο καιρός και εμείς να βάλουμε κάποιο στόχο και είπαμε ότι αξιολογώντας και τις ομάδες που υπάρχουν και την πορεία μας τα προηγούμενα χρόνια, ότι φέτος μπορούμε να παλέψουμε για το πρωτάθλημα. Οι 2 νίκες στην αρχή είναι ένα ελπιδοφόρο ξεκίνημα, αλλά δεν λέει τίποτα αυτό. Σημασία έχει να είναι σταθερή απόδοση και η συνέχεια να είναι ανάλογη. Για το κυριακάτικο μάτς. Το κυριακάτικο παιχνίδι είναι με την ομάδα του ΑΣΕ της Ιεράπετρας, μία από τις 2 καινούργιες ομάδες της Ιεράπετρας. Είναι καινούργια ομάδα από ό,τι ξέρω, με μικρές παίκτες και αυτές όπως και εμείς την πλειοψηφία. Αλλά αυτό δεν πάει να λέει ότι είναι και αυτό ένα παιχνίδι σαν όλα τα άλλα. Πρέπει να το αντιμετωπίσουμε με σοβαρότητα για να κάνουμε την τρίτη μας νίκη και να συνεχίσουμε την πορεία προς το στόχο που έχουμε βάλει. Μάθαμε πως το επόμενο Σαββάτο η ομάδα διοργανώνει μία χοροσπερίδα στο Πλανητάριο, νομίζω. Ναι. Για πείτε μας. Ναι, αποφασίσαμε να κάνουμε φέτος για πρώτη φορά μια χοροσπερίδα, γιατί έχοντας 2 ομάδες, την αντρική στο Β' τοπικό, τη γυναικεία στη Γ' εθνική στον 6ο όμιλο και τις ακαδημίες, τα έξοδα είναι πάρα πολλά. Οπότε είναι μια ευκαιρία να διασκεδάσει και ο κόσμος, να έρθουν κοντά στην ομάδα, να μας στηρίξουν όσο μπορούν και να μας βοηθήσουν για την δύσκολη συνέχεια. Εντάξει, ευχαριστούμε.